ο Γεώργιος Μόσχος, όπου η ΑΕΚ και γενικότερα το ελληνικό μπάσκετ, θα λέγει κανείς, έχει φορέσει τα γιορτινά του για να υποδεχθεί τον μεγαλύτερο ίσως Αμερικανό που πέρασε ποτέ τον Ατλαντικό για να έρθει να παίξει στην Ευρώπη, ίσως δίπλα στον Bob McAdoo. Μόνο με αυτόν μπορεί να συγκριθεί ο Ρολάντο Μπλάκμαν, ο οποίος αποθεώνεται αυτή τη στιγμή καθώς χαιρετάει το κοινό. Ο Ρολάντο Μπλάκμαν, ο οποίος μετά από 12 χρόνια, τον βλέπετε, ολόλαμπρης καριέρας στο NBA, καριέρας ως πρωταγωνιστής και όχι ως ρολίστας, όπως ας πούμε ο Eddie Johnson. Μετά λοιπόν από 12 χρόνια μεγάλης καριέρας, κατά την οποία έπαιξε σε 4 All-Star Game και πέτυχε πάνω από 18.000 πόντους, έπαιξε πάνω από 1.000 παιχνίδια σαν πρωταγωνιστής, το ξαναλέω, στο Dallas και στη Νέα Υόρκη. Μας καταδέχτηκε λοιπόν και μας, καταδέχτηκε την μικρή Ελλάδα για να έρθει τώρα στο λυκό φως της καριέρας του να παίξει το ρόλο του Άι Βασίλια, αν θέλετε, για την ΑΕΚ, ο Ρολάντο Μπλάκμαν, ο οποίος δεν ξέρω σε τι κατάσταση μπορεί να βρίσκεται, αφού τα δύο τελευταία χρόνια δεν έπαιξε πάρα πολύ, αλλά και μόνο η παρουσία του εδώ στο σημείο της, αν ο Ρολάντο Μπλάκμαν δείξει έστω και ψήγματα από την τεράστια αξία που τον έφερε όλα αυτά τα χρόνια ανάμεσα στους πρωταγωνιστές του πιο μεγάλου πρωταθλήματος στον κόσμο. Ο Μπλάκμαν λοιπόν στην πεντάδα της ΑΕΚ με το νούμερο 14, δεν μπορεί βέβαια να φορέσει το 20 με το οποίο τον μάθαμε όλα αυτά τα χρόνια. Ο Μπλάκμαν στα 35 του χρόνια ντεμπουτάρει σήμερα μετά από 10 μέρες στην Ελλάδα. Δεν πρόλαβε να παίξει την περασμένη εβδομάδα αφού δεν ήταν έτοιμα τα χαρτιά του στον αγώνα με το Παγκράτη. Δίπλα του για την νέα του ομάδα, την ΑΕΚ, ο Γάκης με το 5, ο Κουκλάκης με το 11, ο Ποδαράς με το 12 και ο Μιλίτσεβιτς με το 13, ο Σέρβος που έσωσε τη θέση του Σπύρου Κωνσταντινίδη, του κλειπώντος μόλις προχθές παλαιού παράγοντα της ΑΕΚ, ειδικά το τμήμα μπάσκετ της ΑΕΚ του χρωστάει αρκετά. Όρθιοι τώρα οι φίλαθλοι θα αποτίσουν τον ίστατο φόρο τιμής στον εκλειπώντα. Το χειροκρότημα για τον Σπύρο Κωνσταντινίδη. Και ξανά στον ρυθμό του αγώνα. Το γήπεδο γέμισε. Ο Ρολάντο Μπλάκμαν γέμισε το γήπεδο, αν θέλετε. Οι οπαδοί της ΑΕΚ ενθουσιάστηκαν. Ήρθαν και μας λέγαν άνθρωποι που μας είπαν ότι αγόρασαν εισιτήριο διαρκείας αυτές τις τελευταίες μέρες. Ο Νίκος Αυλανός και ο Στέλιος Κουκουλεκίδης από το νέο αίμα, από τους καλύτερους Έλληνες διαιτητές. Η πάσα για την Δικά μαζί με τους υπόλοιπους παίκτες του Άρη. Δεν είναι αχάριστη ο παδί της ΑΕΚ. Ο Κίνγκ εδώ με αντίπαλο τον Μπλάκμαν. Ο Κίνγκ που παίρνει και το επιθετικό rebound, κερδίζει το πρώτο του επαφή με την μπάλα. Δύσκολο σουτ τριών πόντων. Το rebound από τον Κίνγκ. Γιαδέλης. Και το πρώτο καλά. Το καλάθι όμως του Ποδαρά δίνει την πρώτη επιθετική λύση για την ΑΕΚ. Το τρίποντο του Γιώργου Ποδαρά. Νάτος πέρσι είχε κερδίσει τον διαγωνισμό των τριπόντων στο All-Star Game που είχε διοργανώσει η ΣΑΚ. Ο Δημήτρης ο Ποδαράς λοιπόν στο καλάθι. Ο Ρολάντο Μπλάκμαν θα στοχίσει. Το βλέπετε ξανά. Έκανε το σκορ 3-5 για τον Άρη. Ο Μιλίτσεβιτς θα πλησιάσει στο καλάθι. Πολύ δύσκολο σουτ. Όμως ο Μιλίτσεβιτς έχει πάρα πολλούς τρόπους για να βάλει την μπάλα στο καλάθι, έστω και ανορθόδοξο. Γέρα, ο Ρολάντο Μπλάκμαν είδατε πως τραβήθηκε προς τα πίσω, ξεγέλασε τον αντίπαλό του. Ένα μικρό δείγμα της κλάσης του. Αυτό το αρκετά εύκολο για την δική του κλάση καλάθι. 7-9 από τον Chris King. Πάλι φάση. Το φάουλ ο Ποδαράς ίσως και να μην βρήκε τα χέρια του αντιπάλου του. Γι' αυτό άλλωστε διαμαρτύρεται. Του Πάκου έχω την εντύπωση ίσως με Πασαράντου ή στον Κέκο. Νομίζω στον Πασαράντου αυτός έκανε κάτι περίεργες κληρονομίες μετά το σφύριγμα, δείχνοντας το στήθος του, δείχνοντας τον εαυτό του. Ποιήσει ανενόχλητος το rebound από τον ίδιο ο Μπλάκμαν σε δεύτερο συνεχόμενο άστοχο σουτ. Η ώρα ασίστ του Παπασαράντου, 9-21. Να, από Πασαράντου εδώ ο Μπλάκμαν γεννημένος για να σκοράρει, έδειξε μια άλλη πτυχή των ικανοτήτων του ως πασέρ, ως δημιουργός. Να, πάλι φάση. Εν τω μεταξύ έχει χρεωθεί με επιθετικό φάουλ ο Βάιτ, ενώ εσείς βλέπετε πάντα το lay-up του Κρίτες στον πάγκο του άλλοτε αυτοκράτορα του ελληνικού μπάσκετ. 11-21,
με δύο συνεχόμενα καλάθια του Παπασαράντου. Ο Kingston Μισούνοφ, αυτός προσποιείται, φάουλ από τον Ποδαράς, κάτι έψαλε στα αυτιά του Μισούνοφ, ενώ βλέπετε χαρακτηριστικά αυτό που μας έλεγε προηγουμένως ο Δημήτρης Οκαρίδας, τις παρατηρήσεις του Ζευλανού στον Τζούροβιτς, τον Τζούροβιτς που κάνει πάρα πολύ φασαρία. Πάντως η τεχνική ποινή δεν φράστα του περάσει την μπάλα σε αυτό το pick and roll, για να χρησιμοποιήσουμε την αμερικάνικη ορολογία. Και το καλάθι του Μιλίτσεβιτς αναγκάζει τον Μέμο Ιωάννου να πάρει το πρώτο time out, αφού η διαφορά μειώνει. Γυρίζει, μπερδεύεται, παραλίγο να κάνει διπλή τρίπλα. Μπλάκμαν, σούτ για τρεις πόντους. Ούτε αυτή τη φορά 0 στα 6 από τον Αμερικανό Δημήτρη Ποδαρά. Μουρτζούμης. Ο Κίνγκ παίρνει την εσωτερική, κερδίζει τον, όπως είναι το παρατσούκλι του. Να, ο Μίρκο Μιλίτσεβιτς έχει 23,40 διστάζει για το τρίποντο. Ο Μπλάκμαν αντίθετα δεν διστάζει καθόλου και επιτέλους δικαιώνεται. 29-36, συγχωρήστε με αυτό το επιτέλους. Απλά φαντάζομαι ότι όλοι θα θέλαμε να βλέπουμε έναν μεγάλο παίκτη να βγάλει έναν δευτερεύοντα ευνηδιασμό. Ο Παπασαράντου, νέο καλάθι από τον Κρις Παπασαράντου που έχει δώσει κάποιες λύσεις. Νάτος. Και έχουμε time out που παίρνει ο Μέμος Ιωάννου, ενώ το σκορ έγινε 20. Μόλις 2-24 πριν λήξει το ημίχρονο. Και λέω καταστροφή γιατί ο White είναι ένας παίκτης με έφεση στις διεισδύσεις. Άρα λοιπόν κινδυνεύει ανά πάσα στιγμή με το πέμπτο φάουλ. Εδώ είναι ο Μάτζι ασταμάτητος, όσο και αν δεν πείθει με την εμφάνιση και με το στυλ του. Ο Μισούνοφ αστοχεί από τα 6-25. Ο Μπλάκμαν στο rebound. Πολύ εντυπωσιακή πάσα ευνηδιασμού. Να λοιπόν ποιος είναι ο Ρολάντο Μπλάκμαν. Πήρε το αμυντικό rebound. Κιλά του πρώτο στον ευνηδιασμό. 37-39. 1-17 πριν λήξει το ημίχρονο. Μένουν 53 δευτερόλεπτα. Ο Μπλάκμαν με τον Κίνγκ τώρα προσωπικό αντίπαλο. Φάουλ από τον. Άλλη μια φορά. Ο Κίνγκ που πίεσε κάπως με το σώμα του. Ίσως και να ήταν υπερβολικό το σύνθημα. Ποτέ να παίξει στη Μόσχα λόγω του μποϊκοτάζ. Πολίτης των Ηνωμένων Πολιτειών από το 1986, αφού είχε γεννηθεί στον Παναμά, στο Panama City. Ισχυρίζεται μάλιστα ότι έμαθε τα αγγλικά παρακολουθώντας τηλεόραση στις Ηνωμένες Πολιτείες, τον Walter Cronkite, τον Άρης και την κατοχή της μπάλας. Έχουμε time out. Του δίνει την ασίστα στο Χίο Γάκης. Το rebound από τον Παπασαράντου που γυρίζει, κάνει ένα δύσκολο άστοχο σουτ. Πόντους και 8 rebound. Και η ΑΕΚ σε προσπάθεια ευνηδιασμού. Ο Παπασαράντου σταματάει και σουτάρει με τα απλό 42-39. Από τον Παπασαράντου που με 8 πόντους έχει δώσει την σπίθα από τον πάγκο. Αυτός είναι ο Γάκης βέβαια. Την σπίθα από τον πάγκο που ήθελε ο Τζούροβιτς όταν τον σήκωσε. Άλλη μια φορά το τελευταίο καλάθι. Γάκης. Πολύ ωραία πάσα, 44-39, λοιπόν, να λοιπόν που ο Κρις Παπασαράντου αναδεικνύεται σε μορφή ως τώρα της ΑΕΚ, πασάροντας όπως εδώ. Κίνγκ, θα κλέψει ο Μπλάκμαν, πολύ ωραία. Γάκης, σταματάει, μπερδεύεται λίγο, έχουν γυρίσει οι παίκτες του Άρη. Στον Οικονομάκη που περιμένει το rebound από τον Κίνγκ πάνω από τα 49-45. Και πάλι το καλάθι του Μπλάκμαν που φτάνει τους 11 πόντους. Ανταποδίδει με καλάθι 2 πόντων όμως ο Λιαδέλης. 49 πάσα στον Κουκλάκη. Καλάθι και φάουλ από τον Νεαρό. Το καλάθι ανήκει κατά το μεγαλύτερο μέρος στον Ρολάντο Μπλάκμαν. Ο Κουκλάκης ολοκλήρωσε κατά τον ενδεδειγμένο τρόπο. Πάλι φάση το καλάθι του Κουκλάκη και το φάουλ του Μισούνοφ. Ο Μπλάκμαν έχει 11 πόντους, 3 ασίστ, 4 rebound και ένα κλέψιμο και κανένα λάθος. Με χαμηλά όμως ποσοστά. Να τσεκάρεις με το 8 και όχι το 7 όπως τον είχαμε συνηθίσει τα προηγούμενα χρόνια. Μιλίτσεβιτς κλείνεται. Και όμως πετυχαίνει το καλάθι με αυτόν τον περίεργο τρόπο. Θα βάζει κανείς αστίχημα ότι θα μπαινε μέσα αυτό το σουτ. Και όμως ο Μιλίτσεβιτς. 20 όχι, παραμένουν 25 οι πόντοι. Από το σημείο λοιπόν. Μίτσεβιτς που ανάγκασε τον Μισούνοφ να περπατήσει. Ο Άρης έχει 11 λάθη. Ήδη στο δεύτερο ημίχρονο σε 6 λεπτά αγώνα έχει περισσότερα. Έκανε περισσότερα από ό,τι έκανε σε ολόκληρο το πρώτο μέρος. Μιλίτσεβιτς για 3 πόντους από τον Κουκλάκη. 57-47. Πανηγυρίζει έξαλα ο Κουκλάκης. Νάτος.
Έχει πετύχει 6 πόντους, όλους και όλους είχε βάλει 17 στα 7 πρώτα μάτς που έπαιξε. Η ΑΕΚ στους 10 πόντους τώρα. Ο White ανταποδίδει πολύ γρήγορα το τρίποντο, έχει 40% φέτος από 6-25. Να τόσο. Κουκλάκης από το high post, rebound από τους παίκτες του Άρη, από το μισή. Φάουλ που ίσως να μπορούσε να δοθεί και αντιαθλητικό Λιαδέλη. Ο Κουκλάκης διστάζει αυτή τη φορά. Οικονομάκης της ΑΕΚ στο φετινό πρωτάθλημα ως τώρα. Έχει μέσο όρο 23,4 πόντους και 8,62-55 από το τρίποντο του Γιάννη Γάκη. Το πρώτο, όχι, το τρίτο του στο πρωτάθλημα. Είχε 2 στα 13 ως τώρα. Πάλι η φάση και από μία ακόμα κάμερα. Σφυρίγματα για τους. Λάθη και φάουλ. Ο Λιαδέλης που νίκησε στον αέρα τον Ρολάντο Μπλάκμαν. Να μια... Λιαδέλης που νίκησε στον αέρα τον Μπλάκμαν. Μπλάκμαν με μπόι 2-1, 2-2. White 64-63. Τον White που κάνει φοβερά πράγματα σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Έχει 3 συνεχόμενα τρίποντα. Πάλι φάση. Καλάθι 3 πόντων από τον Ποδαρά. 67-63. Μια ανάσα για την ΑΕΚ αφού ο Άρης είχε φτάσει σε απόσταση αναπνοής. Το καλάθι αυτό θα μέτραγε. Το φάουλ σφυρίχθηκε στο πρώτο βήμα. Στη γραμμή αστοχή ο White στο rebound. Blackman. Πολλές προσποιήσεις και βήματα. Βρήκε χώρο να πατήσει, πήδηξε ψηλά ο White και έδωσε στην ομάδα του αέρα 5 πόντων. Αυτό το παιχνίδι με τις απίθανες εναλλαγές στο σκορ. Blackman, νέο άστοχο τρίποντο, η μπάλα για την ΑΕΚ όμως, αφού την έβγαλε ο Λιαδέλης πάνω από τα χέρια του Μιλίτσεβιτς, του 35χρονου Αμερικανού. Ο White σε κακό σου το rebound από τον Blackman, που κατεβάζει και την μπάλα. Προσποιήσεις, δύσκολο σουτ, ναι, 72-72. Ο Blackman παίρνει την κατάσταση στα χέρια του και με 5 σερί πόντους ισοφαρίζει. Να η κλάση του μεγάλου στάρ. Τον Ρολάντο Blackman, νάτος εδώ, 21 πόντους. Νομίζω ότι αν συνεχίσει έτσι, αν παίξει και λίγο καλύτερα, αν έχει λίγο καλύτερα σουτ, το Γιώργιος Μόσχος δεν αποκλείεται να μετονομαστεί σε Ρολάντο Blackman, αν σε γήπεδο Ρολάντο Blackman, αν μας επιτραπεί η αεροσυλία τέλος πάντων. Στον ευνηδιασμό 79-74, 1-42 πριν το τέλος. Και time out που παίρνει ο Μέμος Ιωάννου. Να ο Παπασαράντου που πανηγυρίζει. Γιορτές, ο Άι Βασίλης έχει στο σάτε του μόνο ένα δώρο. Εκεί στήθηκε έξυπνα ο Γάκης. Αυτή τη φορά ο Μισούνοφ δεν πολύ διαμαρτύρεται, βλέπετε εδώ να μονολογεί. Πάλι φάση. Ο Γάκης φάνηκε να κινείται και λίγο προς το μέρος του. Αυθεντικό σκοτσέζικο ουίσκι Grants, το τρίγωνο της απόλαυσης. Να και 15 για το τέλος, η ΑΕΚ προηγείται 5 πόντους και την μπάλα. Αν αξιοποιήσει αυτή την επίθεση θα είναι ασφαλώς το φαβορί του αγώνα. Ενός αγώνα με συγκλονιστικές διακυμάνσεις. Blackman στον Γάκη. Παπασαράντου. Μιλίτσεβιτς. 10 δευτερόλεπτα για την ΑΕΚ. Η πάσα είναι κακή, όμως δεν θα προλάβει ο Ποδαράς. Ανοίγει 12-2. White ψάχνει διάδρομο, βλέπει τον Λιπυρίδη, ο οποίος από κοντά δεν κάνει λάθος. 79-76. 40 δευτερόλεπτα. Για να δούμε. Ο Άρης είναι και αυτός για τα καλά μες στο παιχνίδι. Πολλά θα εξαρτηθούν από αυτήν εδώ την επίθεση. Ποδαράς στον Μιλίτσεβιτς. Αυτός διστάζει. 19 δευτερόλεπτα για την ΑΕΚ. 18. Παραλίγο να γίνει το λάθος. Έγινε το λάθος. Η μπάλα δίνεται στον Άρη. Ο Μιλίτσεβιτς λέει ότι δεν την ακούμπησε αυτός τελευταίος. Πρέπει να το ξαναδούμε αυτό. Ομολογώ ότι δεν πρόλαβα να δω καλά τη φάση. Είναι και λίγο δύσκολες οι συνθήκες κατά τις οποίες δουλεύουμε εδώ στο λίγο στενάχωρο Γιώργος Μόσχος. Έχουμε πάντως time out. Για να ξαναδούμε τη φάση. Δεν φάνηκε να την ακουμπάει τελευταίος ο Μιλίτσεβιτς. Το replay δεν ήταν πεντακάθαρο βέβαια, αλλά η μπάλα μάλλον φεύγει από τα χέρια του Αγγελίδη. Μάλλον. Βέβαια ο Ζαβλανός είναι πιο κοντά, ίσως είδε καλύτερα.
Οι διαιτητές πάντα ξέρουν καλύτερα από εμάς τους δημοσιογράφους. Σέρβικα στο συμπατριώτη του. Τώρα το τι έλεγε, υπάρχει και νόμος. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να τα πούμε ακόμη και αν τα καταλαβαίναμε. Πάντως ήταν τόσο οργισμένος, ενώ οργισμένος ήταν και ο Ρολάντο Μπλάκμαν που έλεγε στους παίκτες του κρατήστε την μπάλα 5 δευτερόλεπτα ακόμη θα είχαμε νικήσει. Ίσως και να είναι έτσι, 22 δευτερόλεπτα απομένουν. Ο Άρης χρειάζεται 3 πόντους για να ισοφαρίσει, να πάει το παιχνίδι στην παράταση. Για να δούμε, θα επιλέξουν το φάουλ, υπάρχει τη ΣΑΕΚ ή την μία καλή άμυνα. Από τον πάγκο ζητούν φάουλ, κάνει όμως διπλή τρίπλα ο Βάιτ, ο οποίος έχασε την ισορροπία του και πούλησε την μπάλα. 11 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Για να δούμε μήπως ο Βάιτ είναι αυτός που θα χρειαστεί να βρει μέρος για να κρυφτεί. Τώρα θα γίνει φάουλ λογικά, ναι, το έκανε ο Κίνγκ πάνω στον Γάκη. 7 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα, 79-76, θα ήθελα να ξαναδούμε την... Εδώ σταματάει την τρίπλα Βάιτ βέβαια. Νομίζω ότι ακόμα και ο Στέργιος ο Βρούσγος, ο πρόεδρος του Άρη, θα σφύριζε την παράβαση. Άστοχη πρώτη βολή. Αν αστοχίσει και στη δεύτερη ο Γάκης, ο Άρης προλαβαίνει και πάλι να ισοφαρίσει με τρίποντο. Ο Τζούροβιτς έχει φτάσει ως τη σέντρα φωνάζοντας στον Μιλίτσεβιτς, φωνάζοντας φάουλ. Ναι, ναι, πραγματικά. Το επιβεβαιώνει και ο Δημήτρης Οκαρίδας που είναι εκεί δίπλα. Άλλη μια βολή για τον Γάκη. 79-76, 7 δευτερόλεπτα. 80-76. Να ο Γιάννης Γάκης που είχε την ψυχραιμία να βάλει έστω τη μία βολή. White. Τον αφήνουν οι παίκτες της ΑΕΚ. Αστοχή ο White. Ο Μιλίτσεβιτς στο rebound. Και το παιχνίδι τελειώνει με την μπάλα στα χέρια του Μιλίτσεβιτς. Κοιτάξτε, πολύ χαρακτηριστικό το στιγμιότυπο και το χαμόγελο του Μιλίτσεβιτς που κλωτσάει δίκην ποδοσφαιριστή την μπάλα στην κερκίδα. Αυτό λοιπόν το συναρπαστικό μάτς. Στέφινη Κίτρια την ΑΕΚ. Με βέβαια γεγονός της ημέρας το πετυχημένο ντεμπούτο του Ρολάντο Μπλάκμαν που μπορεί να απείλησε λίγο τα καλάθια με γκρέμισμα μετά από ποσοστά του. Είχε 4 στα 15 τρίποτα, 4 στα 9 τίποτα. Όμως στις κρίσιμες στιγμές πήρε την ομάδα πάνω του. Είχε μια πολύ δημιουργική βραδιά με 21 πόντους. Ενώ ο Γιάννης Γκάκης εδώ που με τη μία βολή στα 7 δευτερόλεπτα σφράγγισε την νίκη της ΑΕΚ. Ο Μπλάκμαν είχε 21 πόντους, 5 rebound, 3 assist, ένα γκρέψιμο και 2 λάθη. Να η γενική στατιστική. Μιλίσεβιτς 18, Ποδαράς 14, Παπασαράντου 12, Γάκης 8, Οικονομάκης 1, Κουκλάκης 6. Η πόντη της ΑΕΚ που αποθεώνεται από τους οπαδούς τους που γέμισαν τον Γιώργος Μόσκος. Κοιτάξτε εδώ, συγκινημένο τον Γιάννη Γάκη. Για τον Άρη, White 23, Αγγελίδης 6. Αυτά λοιπόν με τα τελευταία πανηγυρικά στιγμιότυπα που βλέπετε. Σας αφήνουμε από τον Γιώργος Μόσκος. Πιστεύουμε να μείνετε ικανοποιημένοι από το ωραίο θέαμα.